το αύριο. Είναι ο τρόπος να τρέξουμε, να προλάβουμε, να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι όντως βοηθά. Το αύριο ποιος θα το κάνει. Είμαι Σταυριάννα Κοφτερός και είμαι jury member του investment του European Innovation Council. Τι είναι για σένα τα startups? Το αύριο. Το καλύτερο αύριο, όχι μόνο για την Κύπρο, για όλη την Ευρώπη και παγκοσμίως, αλλά ειδικά για την Ευρώπη και την Κύπρο, είναι ο τρόπος να τρέξουμε, να προλάβουμε, να γίνουμε ανταγωνιστικοί και να δώσουμε τις απίστευτες ευκαιρίες στους νέους, έτσι, γιατί το αύριο ποιος θα το κάνει. Αν δεν το κάνουν οι νέοι και δεν αξιοποιήσουν και φτιάξουν τα όνειρά τους. Είναι ωραίο το μήνυμα. Πόσο η Ευρωπαϊκή Ένωση βοηθά τους νέους να αρχίσουν τα όνειρά τους από αυτό το νέο φαινόμενο startups. Νέο φαινόμενο δεν το έλεγα. Απλά επιτέλους δίνουμε τη σημασία που πρέπει σε αυτό το πράγμα. Γι' αυτό ακούγεται σαν να είναι κάτι νέο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι όντως βοηθά και προσπαθεί να βοηθά και με τρόπο που είναι ακόμα πιο απαντά, ακόμα καλύτερα στα θέματα που έχουν οι startups και οι νέοι. Έχει τα χρηματοδοτικά προγράμματα με τα γνωστά projects που ξέρουμε όλοι τα ευρωπαϊκά, αλλά πρόσφατα επικεντρώθηκε, γι' αυτό ανέφερα κιόλας και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Καινοτομίας, επικεντρώθηκε ώστε να χρηματοδοτήσει καινοτόμες επιχειρήσεις startups που χρειάζονται πλέον funds για να μεγαλώσουν, να κατακτήσουν τον κόσμο και να το κάνει με τρόπο που θα τους βοηθήσει ακόμα παραπάνω, διότι καλώς ή κακώς στην Ευρώπη έχουμε και λίγο θέμα ακόμα με τα επενδυτικά κεφάλαια. Yeah. Δεν είναι στο επίπεδο που είναι σε άλλες χώρες, όπως για παράδειγμα στην Αμερική. Το European Investment Council, Innovation Council, που δίνει αυτές τις επενδύσεις μέχρι 2,5 εκατομμύρια, έρχεται ακριβώς να γεμίσει αυτό το κενό. Τι ξεχωρίζει στην Κύπρο από startups και πόσο είναι το ενδιαφέρον των νέων? Υπάρχει απίστευτο ενδιαφέρον των νέων, το οποίο είναι και πάρα πολύ εμφανές σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά και σε πάρα πολλές άλλες όχι και τόσο. Τι εννοώ? Ακόμα και εγώ που θα έλεγες ότι είμαι μέσα στα πράγματα και ξέρω και ασχολούμαι, αν όχι κάθε μέρα, να σου πω ότι κάθε εβδομάδα θα μάθω ότι είναι μια νέα ομάδα που ασχολείται με μια νέα ιδέα και κάνει αυτό, ή ήδη πουλάνε στο εξωτερικό. Δηλαδή γίνονται πράγματα και γίνονται συνέχεια σε χώρους που πιάνουν από πιο παραδοσιακούς τομείς, οι οποίοι εξελίσσονται και γίνονται πιο ψηφιακοί πλέον, μέχρι και χώρους που μιλάμε για hardcore επιστήμη, hardcore τεχνολογία, είτε είναι για νέες θεραπείες καρκίνου, είτε είναι για οτιδήποτε. Ποιος τομέας ελκύει περισσότερο στα startups και γιατί? Έχουμε μια έφεση στην Κύπρο σε έναν κοινωνικού χαρακτήρα, θα έλεγα, επιχειρήσεων. Θέλω να πω κάτι σε αυτό, γιατί όσοι έτυχαν να μιλήσουν μαζί μου και είχε να κάνει με πιο κοινωνικά θέματα, πάντα ακούγανε, μιλούσαμε για κέρδη, μιλούσαμε για αγορά, μιλούσαμε με τα ίδια δεδομένα που μιλάς για οποιαδήποτε επιχείρηση. Τεχνολογία. Γιατί όμως? Έχει σημασία οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε να βρούμε τρόπο να είναι βιώσιμο. Και να είναι βιώσιμο πρώτον για να μπορεί να συντηρεί τον εαυτό της ως επιχείρηση, να συντηρεί τους ανθρώπους της η επιχείρηση και να μπορεί αυτό το όραμα που έχει να το υπηρετήσει. Ναι. Διότι αν θέλω τον κόσμο να τον αλλάξω και να τον κάνω καλύτερο, πρέπει να έχω ζωή να επιβιώσω και να τα καταφέρω να το κάνω. Άρα είναι καλό να έχει έναν όραμα και ίσως έναν πιο κοινωνικό χαρακτήρα, αλλά ό,τι και να είναι αυτό, δεν σημαίνει ότι πάβει να είναι επιχείρηση. Δεν γίνεται ξαφνικά ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Ένα αυτό. Έχω παρατηρήσει επίσης, τώρα στατιστικά, μπορώ να σου πω ότι έχω κάνει στατιστική ανάλυση, αλλά έχω παρατηρήσει μια ιδιαίτερη έφεση σε πιο creative projects. Έχουμε αρκετή έφεση στη δημιουργικότητα. Τουλάχιστον οι νέοι μας έχουν αρκετή έφεση στη δημιουργικότητα. Οι αυτοί που διατηρούνται νέοι. στην άποψη και στο μυαλό. Για να έχουμε ελπίδα και εμείς οι υπόλοιποι, έτσι. Το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον, διότι διεθνείς στατιστικές έχουν δείξει ότι επιχειρήσεις που έχουν μέσα το δημιουργικό κομμάτι επιτυχαίνουν πολύ πιο καλά από αυτές που δεν το έχουν καθόλου. Γιατί πώς θα προσεγγίσεις τον πελάτη, πώς θα προσεγγίσεις την κοινότητα που θες να προσεγγίσεις κτλ. Οι πιο πετυχημένες startups το συνδυάζουν το κομμάτι τεχνολογία με design, το οποίο πλέον λέγεται user experience. Δικοινωτικά startups και πόση σημασία έχουν για την Κύπρο που έχει μια ιδιαιτερότητα και είναι κάτι που η Ευρώπη το ενθαρρύνει. Όντως, και τώρα μου δίνεις μια άλλη πάσα να μιλήσω για ένα άλλο project που ασχολούμαστε και με το καπέλο σαν Startup Cyprus.
το Startups for Peace, που ξεκίνησε ως πρωτοβουλία της Πρεσβείας της Φιλανδίας, πρέπει να το πω. Φέτος το στηρίζει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και είναι πάρα πολύ σημαντικό, μέσω του EU Info Point, το οποίο έχει ακριβώς αυτό το όραμα. Φέρνουμε τους ανθρώπους κοντά μέσα από την επιχειρηματικότητα για να φτιάξουν κοινές startup, να συνεργαστούν και τους πάμε στη Φιλανδία σε ένα μεγάλο event που γίνεται το Δεκέμβρη. Αντρίνα, απίστευτο εμπειρία να περνάς μέσα από το Startups for Peace, γιατί και αντιλαμβάνεσαι, μιλάμε για νέους, έτσι, ναι, πάντα, ναι. Οι οποίοι, νέους και στα χρόνια, να το, όχι όλοι, ναι, έχουμε και, ναι, και στην άποψη νέους, αλλά η πλειοψηφία είναι παιδιά που το 1974 δεν ήταν καν γεννημένοι. Και όμως βλέπεις μία θετικότητα, μία διάθεση, ότι δεν έχει σημασία συνεργασία, αν είμαι Τουρκοκύπριος, αν είναι Ελληνοκύπριος ο άλλος, τι στο καλό είναι ο καθένας, αυτό που έχει σημασία ότι έχουν κοινά ενδιαφέροντα. Και το πιο σημαντικό, έχουν θετική άποψη για τη ζωή και θετική άποψη για την Κύπρο. Μάλιστα. Πώς θα κάνω τον τόπο καλύτερα. Αφού μιλούμε μεταξύ μας και έχουμε κοινά ενδιαφέροντα, τι μας χωρίζει. Είμαστε και δύο Κυπραίοι, δεν μας χωρίζει απολύτως τίποτε. Άρα μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Και βλέπεις ότι μέσα από τη συνεργασία χτίζονται φιλίες, χτίζεται εμπιστοσύνη, ναι, σημαντικό. Και αρχίζουν και συνυπάρχουν και δημιουργείται μια κοινότητα, το οποίο μπορεί να μην ακούγεται πάρα πολύ, διότι η ουσία πάντα δεν αν θέλεις δεν ακούγεται τόσο. Και εκείνο που δημιουργείται, και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό το Startups for Peace και όποιες ευκαιρίες τους δίνεται να αναπτύξουν κοινά ενδιαφέροντα μαζί, διότι είναι και αυτό ένα μεγάλο όραμα, έτσι. Μετά από τόσα χρόνια που το παλεύεις, έχεις καταλήξει στο προσωπικό σου project. Ναι, να σου πω την αλήθεια. Startup. Και τι είναι αυτό, λοιπόν, θέλω να μας το αποκαλύψεις. Χαχα. Λοιπόν, από το έχεις, ανέφερες πριν που ανέφερες τους νέους, ανέφερες και τις γυναίκες. Παρένθεση να πω ότι θα ήθελα να δω περισσότερες γυναίκες σε αυτό το χώρο και στην τεχνολογία, αλλά και στην τεχνολογική επιχειρηματικότητα. Μάλιστα. Στα startups. Λοιπόν, υπάρχει μια πανευρωπαϊκή πρωτοβουλία, το Rising Tide Europe, που τρέχει για τρίτη χρονιά, που είναι από γυναίκες που θα επενδύουν μαζί σε καινοτόμες επιχειρήσεις ανά την Ευρώπη, αλλά έχουν και έναν άλλο σκοπό, να βοηθήσουν κι άλλες γυναίκες να γίνουν επιχειρηματικοί άγγελοι, γιατί πλέον μόνο 7% στην Ευρώπη angel investors είναι γυναίκες. Δεν αντιπροσωπευόμαστε καλά, ίσως γιατί είναι κάτι που είναι ήδη established. Είναι άγνωστο, ήμουν στην Κύπρο, όχι τόσο γιατί είναι άγνωστο, είναι πάρα πολύ εδρεωμένο για το άλλο φύλλο, όχι τόσο για το γυναικείο. Να σου πω, έχει ένα vision, έχει ένα mission, εν το κομμάτι πώς θα αλλάξουμε τον κόσμο. Λοιπόν, αλλάξουμε τον κόσμο χρηματοδοτώντας καινοτόμες τεχνολογικές επιχειρήσεις και βάζοντας περισσότερες γυναίκες σε αυτό το κομμάτι. Είναι εύκολο. Όχι, εύκολο δεν είναι, αλλά εντάξει, τίποτα ωραίο μάλλον δεν είναι εύκολο. Ναι, σωστά. Είναι challenging, αλλά είναι ωραίο. Mm-hmm. Είναι ωραίο γιατί καταρχήν, εντάξει, πάντα έχεις το ενδιαφέρον να ασχολείσαι με startup, να ασχολείσαι πάντα με κάτι καινούριο που έχει να κάνει με το αύριο. Δεν πετυχαίνουν όλα, απέναντίας, έχει πολύ έτσι heartache η όλη σημασία, αλλά στο τέλος της ημέρας, για αυτά που πιστεύεις, αυτό που λένε οι Αμερικανοί, put your money where your mouth is. Δεν μόνο να κάνεις το μπλα μπλα, αλλά να στηρίζεις και αυτό που κάνεις με πράξεις, και είναι ένας τρόπος, αν θέλεις, να το στηρίξεις. Τι χρειάζομαι για να γίνω startupper? Ενθουσιασμό. Ναι. Πάθος. Ναι. Λίγο πείσμα. Λίγο πείσμα όμως, πάρα πολύ, διότι ξέρω και φαλιά, έτσι βοηθά. Και πάρα πολύ όρεξη για δουλειά. Και ιδέες, φαντάζομαι. Ιδέες έρχονται. Ιδέες όλοι έχουμε. Άρα όλοι είμαστε υποψήφοι για startup. Αχα. Είναι το πιο εύκολο πράγμα και το πιο δύσκολο, έτσι, αλλά δεν ξέρει τίποτα εύκολο. Το τελικό στάδιο είναι το πιο δύσκολο, αλλά το ταξίδι είναι που έχει σημασία, γιατί μαθαίνεις πολλά. Ακριβώς, ακριβώς. Εντάξει, η Θάκη και όλα αυτά σίγουρα, αλλά το overnight success που βλέπουμε εμείς, που όταν αρχίζει και γίνεται πλέον, μπαίνει στη δημοσιότητα, παίρνει 5-6 χρόνια για να το καταφέρει κάποιος και έχει πολλά σκαμπανεβάσματα, και είναι καλό να είμαστε δίπλα σε αυτά τα νέα παιδιά και στα νέα παιδιά των νέων απόψεων, μάλλον να τους βοηθούμε να πραγματοποιήσουν το όνειρό τους. Ευχαριστούμε πολύ.